δοκιμάσεις απλά το τέτοιο σου, αυτό δεν είναι? Α, γεια σας κυρία Θανάση, τι κάνετε? Καλησπέρα σας, σήμερα είναι 28 του Μάη, ναι. Ναι. Αύριο λοιπόν, ναι, έχω το πάρτι μου. Κάτσε να σε πάρω από άλλο πλάνο, περίμενε. Ναι, από εδώ. Ναι, γεια σου Θανάση και από εδώ μέσα, ναι, είναι το παράθυρο. Δεν μπορεί να πεις ότι φαίνεται και πάλι, πάω από εδώ πάλι. Όχι ρε Θανάση, έλα, δεν θα σου ξαναπώ ξανά καλησπέρα, ναι, εδώ λοιπόν αυτό που βλέπεις. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι όχι τυροκαστερί, είναι κρίση. Ναι. Εμετήλα αλλιώς. Ναι. Ωραίο πράγμα. Και από κάτω είναι τα σκατά. Κατάλαβες? Από κάτω είναι τα σκατά. Και από πάνω είναι... Α, ευχαριστούμε. Τα ρούχα μου. Μου μείνουν τα σκατά και είναι σκατά μαζί με μετό. Και θα το δώσουμε αύριο σε κόσμο. Έλα εδώ. Έλα σου πω εδώ. Ο γάπος ο οποίος όλη την ώρα φυλάει. Έλα εδώ. Άσε τι μου κάνει να δείξεις στο σημείο βάθος. Αυτό το παθιά μου δεν φτάνει το Σκατά με μετό και από πάνω φράουλες. Είναι όπως λέγω, είναι Τι καλύτερο. Επειδή είναι αγαπημένο ματάκια που λέω σκατά με φράουλες, αυτό είναι. Ναι. Μπουμ, κάνει έτσι. Σκίσε με στα φράουλα, πέτα με στα βράχια. Να σε πετάξεις στα βράχια δεν έχω, να σε πετάξεις πάνω στο παράθυρο έχω όμως. Επίσης θέλω να πάρω στο καινούργιο μου ράφι. Και σου πέρασω ένα θέμα με το χέρι μου. Ναι, έπεσες κι εσύ. Όχι. Δεν έπεσα όπως εσύ, έκανα κάτι άλλο εγώ. Έκανα μια άρχιση στην κοπλασία, μια άρχιση γυμναστική. Δείξε μου πώς. Να σου δείξω πώς. Κοίταξε να δεις. Σκέψου, φαντάσου απλά ότι θα βγει πολύ μεγάλο και θα είναι βαρετό. Στο μπιντάκι, παρέχεις. Υπάρχει... Σανάρα! Δεν παίρνεις τίποτα, Δεν παίρνεις τίποτα. Όχι. Μαλάκα, έλα. Δεν παίρνω, εντάξει. Σανάρα!